Πού είστε πασάδες μου, πού είστε? Τώρα τι να πω, καλό χειμώνα να πω? Εντάξει, όχι χειμώνας ακόμα ρε παιδιά, εντάξει, Ελλάδα είμαστε. Climate, θα φτάσει Οκτώβρης και ακόμα θα έχει ζέστες. Αλλά, τώρα επειδή πλησιάζουμε προς το χειμώνα, τίνουμε προς τα εκεί, όλοι ξέρω ότι ψάχνετε να βρείτε συνήθως κάτι καινούργιο σε ό,τι αφορά τεχνολογία. Και είμαι σίγουρος ότι τώρα έχετε μάθει για καινούργιες κονσόλες και υπάρχει κάτι το οποίο πιστεύω ότι σίγουρα θα το ψάχνετε πολύ. Λοιπόν, αυτό είναι μία καινούργια οθόνη. Άλλοι την ψάχνετε είτε για υπολογιστή, άλλοι το ψάχνετε για κονσόλες. Τι σας έχω σήμερα εδώ? Όσοι θέλατε budget και gaming, σας έφτιαξα. Σας έχω αυτό εδώ. Όπα. Είναι λίγο μεγάλη, αλήθεια είναι. Λοιπόν, έχουμε αυτό εδώ το monitor της LG. Είναι μοντέλο του 2019, είναι περσινό μοντέλο, αλλά ήταν η τελευταία σειρά που έχει βγάλει. Είναι το 27GL 650F, είναι 27 inch, είναι gaming monitor, είναι και IPS και 144Hz και υποστηρίζει και G-Sync και FreeSync. Τι έχεις να πεις? Τίποτα δεν έχεις να πεις, το ξέρω, λογικό. Αλλά, επειδή δεν κρατιέμαι και θέλω να το δω και εγώ μαζί σας, πάμε παιδιά να το κάνουμε unboxing. Και φυσικά, με τι θα το κάναμε άλλο? Με αυτό εδώ. Εδώ, τι σας έχω? Το μαγικό κλειδί. Δεν κρατιέμαι με τίποτα. Τι, θέλετε να δείτε κι εσείς? Όχι τώρα. Η οθόνη είναι απλό. Είναι αυτή. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η οθόνη. Έχουμε ένα monitor το οποίο διαγώνια είναι 69 εκατοστά, είναι 27 inch. Είναι όπως είπαμε και πριν το panel IPS. Είναι μοντέλο του 2019, έχει 144Hz, υποστηρίζει και G-Sync. Προσέχτε όμως τι γίνεται, είναι G-Sync compatible. Τι σημαίνει αυτό? Δεν έχει hardware μέσα το οποίο είναι από την Nvidia, είναι καθαρά software, δηλαδή από λογισμικό που κατεβάζουμε από το ίντερνετ. Υποστηρίζει Adaptive Sync και FreeSync που είναι της AMD, είναι το αντίστοιχο του G-Sync για όσους δεν ξέρουν. Επίσης η βάση του είναι από μέταλλο και πλαστικό. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι πλαστικό. Μπορούμε να τη ρυθμίσουμε, είναι πολύ εύκολο ρυθμιζόμενη η βάση της και μπορεί να πάει είτε πιο ψηλά είτε πιο χαμηλά. Επίσης μπορούμε την οθόνη να τη γυρίσουμε είτε σε portrait mode, όπως μπορείτε να δείτε εδώ, κατεβάζω λίγο πιο χαμηλά, ή μπορούμε να τη γυρίσουμε οριζόντια. Βέβαια δεν γυρίζει από την αντίθετη πλευρά, δηλαδή από εδώ δεν μπορούμε να τη γυρίσουμε σε portrait mode, αλλά μικρή λεπτομέρεια, δεν θα μας χρειαστεί αυτό έτσι κι αλλιώς. Επίσης έχουμε πίσω ένα DisplayPort 1,2, έχουμε 2 HDMI για να τα συνδέσουμε σε περίπτωση που θέλουμε εκτός από υπολογιστή. Μπορούμε να συνδέσουμε και δύο συσκευές πάνω, δηλαδή μπορεί να έχουμε στη μία το DisplayPort που θα είναι συνδεδεμένος ο υπολογιστής και στη δεύτερη ή στην τρίτη μπορεί να συνδέσουμε ή κάποια κονσόλα ή κάποιο DVD player. Οπότε έχουμε 2 HDMI, έχουμε επίσης ένα DisplayPort και έχουμε και μία θύρα για ακουστικά τα οποία μπορούμε να βάλουμε για να χρησιμοποιήσουμε και φυσικά το ρεύμα τροφοδοσίας που μας δίνει πίσω. Μαζί με την οθόνη όμως, να τη βάλω στην άκρη, ερχότανε και αυτό εδώ το σακουλάκι, το οποίο μας έδινε μέσα αυτό εδώ, το οποίο είναι για να κάνουμε cable management στα καλώδια που το τοποθετούμε στη βάση του. Επίσης έχουμε ένα DisplayPort, το οποίο μας το δίνει μέσα στη συσκευασία της LG για να το συνδέσουμε με υπολογιστή. Συνήθως, γιατί οι τηλεοράσεις και οι κονσόλες συνδέονται με HDMI, δεν έχουν DisplayPort, τουλάχιστον ακόμα. Για τις νέες γενιάς δεν ξέρω, το δούμε αυτό. Εδώ έχουμε την τροφοδοσία, για την οποία θα το συνδέσουμε. Εδώ μας δίνει κάποια manual και έγγραφα της LG και για την εγγύησή της. Αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά.
Είναι αυτά τα πάρα πολύ σημαντικά, μου αρέσουν εμένα. Εδώ και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό το έγγραφο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης έχουμε εδώ, αυτό είναι όντως σημαντικό, έχουμε ένα έγγραφο το οποίο μας δίνει Display Quality Assurance, το οποίο μας δείχνει πιστοποίηση για την οθόνη σε ό,τι αφορά τα χρώματά του, για το panel το οποίο φοράει. Είναι ένα report στην ουσία που μας το παρουσιάζει. Αυτό είναι όντως σημαντικό έγγραφο και είναι πολύ καλό που το έχει μέσα, γιατί έχουν γίνει κάποια calibration στα χρώματα κλπ. Γι' αυτό το αφήνω εδώ. Και έχουμε και ένα CD της LG. Καλά ρε LG, βρε πουλάκι μου, βρε 2020 με CD, βρε γλυκιά μου LG. Τι είναι αυτό, CD. Το ξεχνάμε το CD, δεν χρειάζεται το CD. Λοιπόν, αυτά είναι τα κύρια που δίνει μέσα και χρειαζόμαστε. Τώρα βέβαια, για να δούμε και όλα τα υπόλοιπα που μας λέει LG, γιατί εδώ μας λέει και πολλά άλλα. Πρώτον, μας λέει ότι έχει 5ms gray to gray, που είναι στην ουσία ο χρόνος απόκρισης από γκρι σε γκρι. Μας λέει 5ms, αλλά πέρα από αυτό η LG μας δίνει 1ms MBR το ονομάζει, το οποίο είναι Motion Blur Reduction. Το Motion Blur Reduction στην ουσία είναι για να αποφεύγουμε το ghosting ή το flickering, τις γραμμές δηλαδή που παρουσιάζει κάποια κοψίματα που κάνει όταν παίζουμε ή αλλάζουν απότομα τα frames. Το έχει ονομάσει έτσι LG, στην ουσία αυτό τι κάνει. Κατεβάζει το backlight φωτισμό που έχει, γιατί το panel είναι IPS, είναι LCD οθόνη και έχει backlight φωτισμό από πίσω. Κατεβάζει το φωτισμό που χρειάζεται αναλόγως στη σκηνή και αναλόγως στο τι μας παρουσιάζει. Οπότε, όταν δείχνει άλλες σκηνές, να μην υπάρχει αυτή η ξαφνική αλλαγή φωτισμού και μας κάνει είτε κοψίματα, είτε ανεβαίνουν τα frames είτε κατεβαίνουν, είτε το βλέπουμε κάπου πιο φωτεινό και κάπου λιγότερο φωτεινό. Και να μην υπάρχει δηλαδή το ghosting. Αυτό στην ουσία είναι το Motion Blur Reduction, είναι τεχνολογία της LG όπως την έχει ονομάσει και κάπου έρχεται, αντισταθμίζεται βασικά να το πω έτσι κάπου, με τα 5ms Gray to Gray που έχει απόκριση. Γιατί συνήθως η μονάδα μέτρησης στις οθόνες είναι το Gray to Gray, μέχρι τώρα τουλάχιστον. Να πω επίσης ότι παιδιά, τα 5ms μπορεί να σας ακούγονται σε κάποιους πολλά, γιατί πολλοί παίζουν με TN panel που έχουν ένα ms και το ακούτε συνέχεια, ένα ms και ένα ms. Παιδιά, δεν έχει τόσο σημασία. Ειδικά ότι σε ένα IPS panel παίρνεις καλύτερα χρώματα, καλύτερες γωνίες θέασης, πολύ βασικό. Ειδικά αν βλέπετε και ταινίες πέραν από το αν παίζετε παιχνίδια. Και πραγματικά ο χρόνος απόκρισης δεν θα δείτε μεγάλη διαφορά αν δεν είστε τουλάχιστον competitive player ή παίζετε πιο επαγγελματικά. Έτσι, να τονίσω για τη συγκεκριμένη οθόνη ότι υπάρχει και η δυνατότητα υποστήριξης HDR, υποστηρίζει και HDR, υποστηρίζει και HDR10. Βέβαια έχουμε το πιο χαμηλό σε HDR, δεν μας δίνει δηλαδή το HDR που συναντάμε σε πολύ ακριβές τηλεοράσεις ή πολύ ακριβές οθόνες. Είναι όμως και λογικό, γιατί παιδιά στο budget τιμής που παίζει η οθόνη πάλι καλά που έχει και το HDR, οι περισσότερες δεν έχουν. Οπότε για μένα είναι ένα θετικό ακόμα το ότι έχει HDR. Τώρα όμως, πέρα από το τι λένε στα χαρτιά, γιατί πολλά βλέπουμε στα χαρτιά να λένε διάφορα και στην πράξη να μην είναι έτσι, πάμε να τις συνδέσουμε και να δούμε, κάνει όλα αυτά που λέει στα χαρτιά. Λοιπόν, συνδέσαμε την οθόνη, κάναμε και κάποια τεστ, κάποιες δοκιμές. Λοιπόν, παιδιά, η οθόνη είναι πάρα πολύ καλή, είναι φοβερή. Με το που ξεκινάμε και την ανοίγουμε, έχει εδώ πέρα το joystick, το οποίο αυτή τη στιγμή με το που το πατάμε μας εμφανίζει το μενού. Στα settings μας δίνει τη δυνατότητα στο general κάτω. Έχει μια ένδειξη που γράφει power LED. Αυτή την ένδειξη αν τη βάλουμε on, ανάβει εδώ το λαμπάκι κόκκινο. Δεν είναι κάτι φοβερό παιδιά, για όποιον θέλει μπορεί να το αφήσει. Επίσης έχει DisplayPort 1.4 που είναι η τελευταία έκδοση του DisplayPort. Μας δίνει τη δυνατότητα, έχει 144 Hz, υποστηρίζει και FreeSync, έχει και G-Sync compatible. Να πω ότι με το που ανοίξουμε το FreeSync και το ενεργοποιήσουμε, αυτομάτως με ένα δεξί κλικ, επειδή εγώ έχω Nvidia κάρτα, θα δείτε ότι είναι στο παραθυράκι του G-Sync, ενεργοποιείται αυτόματα και το G-Sync. Το G-Sync είναι ενεργό από μόνο του, από τη στιγμή που εντοπίζει ότι η κάρτα μας είναι της Nvidia, οπότε δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι περαιτέρω. Επίσης, για να ενεργοποιήσουμε το HDR, κάνουμε ένα δεξί κλικ, πάμε στις ρυθμίσεις οθόνης και πατάμε αναπαραγωγή παιχνιδιών και εφαρμογών με HDR. Οπότε ενεργοποιείται το HDR και μας δίνει ένα βάθος στα χρώματα. Να φέρω ένα παράδειγμα δηλαδή.
δίνει ένα βάθος και μια μεγάλη αντίθεση σε χρώματα τα οποία είναι μέσα στην εικόνα. Δηλαδή δίνει ένα βάθος όπως βλέπουμε εδώ σε σχέση με εδώ και επίσης εδώ με εδώ που δείχνει τις σκιές και τα πιο σκοτεινά. Δίνει ένα μεγαλύτερο βάθος. Κυρίως είναι καλύτερο εάν θέλετε να το χρησιμοποιείτε, για μένα τουλάχιστον, ή όταν παίζετε παιχνίδια τα οποία δεν είναι online και δεν απαιτούν πολλά frames, και είναι καλύτερο να τα βλέπετε γενικά σε πράγματα που κάνετε τα οποία είναι multimedia. Σε περίπτωση που θέλετε να παίξετε παιχνίδια, καλό θα είναι για μένα να χρησιμοποιείτε περισσότερο το MBR. Και πάμε λίγο να δούμε κάποια τεστ τα οποία έχω εδώ. Η ανάλυση της οθόνης είναι Full HD, αν και είμαστε σε αρκετά κοντινή απόσταση, δεν παρατηρώ ούτε πίξελ, ούτε να πιξελιάζει κάπου, ούτε είδωλα. Είναι πολύ καλή η ανάλυση που έχει η οθόνη. Εδώ, από ό,τι βλέπουμε, το backlight bleed της οθόνης δεν είναι απειροελάχιστο, σχεδόν καθόλου. Παιδιά, κοιτάξτε, το να έχει λίγο backlight bleed εδώ ας πούμε ή σε μια γωνίτσα χαμηλά, τώρα εδώ έχουμε και το άσπρο έτσι κι αλλιώς, αυτό εδώ είναι φως, δεν είναι κάτι της οθόνης, το να έχει λίγο backlight bleed είναι λογικό γιατί η οθόνη είναι το πάνελ με backlight φωτισμό, γιατί είναι LCD, οπότε είναι λογικό να υπάρχει. Εδώ βλέπουμε την απόχρωση χρωμάτων, το grey to grey στην ουσία, που είναι από μαύρο μέχρι άσπρο. Είναι πάρα πολύ καλό, όλη η παλέτα που δίνει η οθόνη. Τέλος, εδώ έχουμε μία απλή λεπτομέρεια του sharpness, το πόσο κοφτερή εισαγωγικά μπορεί να είναι η εικόνα. Εδώ είναι αυτό που λέγαμε στην αρχή, παιδιά, που είναι πολύ σημαντικό. Το πάνελ είναι IPS, δηλαδή από όποια πλευρά και να το κοιτάξετε, τα χρώματά του παραμένουν ίδια, είτε κοιτάξετε από δεξιά, είτε από ψηλά, είτε από πάνω είτε κάτω, ο φωτισμός παραμένει ο ίδιος. Δεν θα δείτε δηλαδή αλλαγή χρωμάτων ή του φωτισμού αν το κοιτάξετε από διαφορετική γωνία. Τέλος, εδώ πέρα έχουμε το response time, που είναι δηλαδή στην ουσία, όπως βλέπετε αυτά τα δύο που μετακινούνται, ότι δεν υπάρχει ghosting, και αυτό το απειροελάχιστο που υπάρχει, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, είναι απειροελάχιστο, δηλαδή πρέπει να πλησιάσετε το πρόσωπό σας σχεδόν σε απόσταση 5 εκατοστά ούτε από την οθόνη για να το δείτε. Είναι μηδαμινό και βάσει του αποτελέσματος των χρωμάτων που δίνει δεν είναι άξιο καν σημασίας, προσωπικά για εμένα τουλάχιστον. Τώρα πάμε όμως να δούμε, πέραν από τα βίντεο, να δούμε πώς φαίνεται και σε παιχνίδια. Με το που έχουμε βάλει, τα έχω βάλει τα settings όσο γίνεται, τα έχω βάλει όλα ultra. Βλέπετε ότι έχω και anisotropic ultra, μόνο το anti-aliasing το έχω βάλει off γιατί στην προκειμένη δεν χρειάζεται. Έχω ανοίξει motion blur, ambient occlusion, τα έχω ανοίξει όλα γενικά. Και τα Gibbs and Fluids, όσοι παίζουν Killing Floor ξέρουν τι είναι για τα αίματα και κάποια εφέ τα οποία δείχνει, ρίχνουν τα FPS, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, αυτά είναι στην ουσία, πατάμε ready. Λοιπόν, παίζω αυτή τη στιγμή με 350 fps, εγώ παίζω με μία 2080 Ti, παιδιά, και ένα 99, 400 fps, γενικά ανεβοκατεβαίνει. Όπως μπορείτε να δείτε δεν υπάρχει καθόλου ghosting, τουλάχιστον δεν είναι εμφανές, δηλαδή και να υπάρχει ένα απειροελάχιστο δεν είναι εμφανές. Μπορείτε να το δείτε, δηλαδή ακόμα και σε σκηνικά με τα αίματα, όπως και να το κοιτάξετε, το ghosting δεν υπάρχει καθόλου. Μισό να πάω, λογικά θα πεθάνω. Ναι, οκ, θα πεθάνω, δεν είναι κάτι. Μισό λεπτό να πάω σε ένα σκηνικό που είναι πιο φωτεινό λίγο εδώ. Παιδιά, κυλάει σαν βούτυρο. Είναι βούτυρο, ρε παιδί μου, είναι βούτυρο. Δείτε. Κουνάω αριστερά-δεξιά, δεν υπάρχει κάποιο tearing πουθενά. Ούτε κόψιμο στην οθόνη, έχει συγχρονιστεί άψογα με την κάρτα. Ήθελα να δείτε απλά και σε ένα παιχνίδι FPS. Τώρα όμως, ας πάμε και σε ένα παιχνίδι που είναι πιο μεγάλη ποικιλία και σε σκηνικά. Το συγκεκριμένο παιχνίδι το οποίο παίζουμε αυτή τη στιγμή, το οποίο έχω βάλει δηλαδή, είναι το The Forest. Έχει μεγαλύτερο terrain από το Killing Floor, γι' αυτό το έβαλα πιο πολύ. Για να δούμε λίγο σε πιο μεγάλα σκηνικά και με διαφορετικούς φωτισμούς πώς φαίνεται. Και όπως βλέπετε κυλάει τέρμα smooth, συγχρονισμένα με την κάρτα πάντα. Αναλόγως εννοείται τι κάρτα έχετε. Το καλό είναι ότι μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε κάρτες της AMD είτε της Nvidia και να παίζει το ίδιο καλά και με τις δύο. Δεν υπάρχει δηλαδή το ότι θα πρέπει να εχμαλωτιστείτε. Δεν χρειάζεται να μείνετε δηλαδή σταθεροί σε μια εταιρεία. Μπορείτε είτε να πάρετε κάρτα της AMD είτε της Nvidia, γιατί παιδιά αυτή είναι η αλήθεια, ότι με κάποιες οθόνες εγκλωβίζει σε πολλές φορές. Αν και μέσα σε εισαγωγικά, παιδιά, ξέρουμε όλοι ότι
η Nvidia τα τελευταία χρόνια στις κάρτες γραφικών δεν χρειάζεται να σε εχμαλωτήσει, είναι μπροστά από την AMD, οπότε έτσι κι αλλιώς θα έπαιρνε κάποιος, θα επέλεγε να πάρει μια κάρτα της Nvidia, ειδικότερα και για τους drivers που έχει, αλλά στην προκειμένη δίνεται και επιλογή, γιατί όχι, αν αργότερα κάνει κάτι καλύτερο η AMD, να πάτε σε AMD. Λοιπόν, εγώ παιδιά, στην προκειμένη περίπτωση, για τη συγκεκριμένη οθόνη, σας την προτείνω να την πάρετε με κλειστά μάτια όσοι θέλετε να παίξετε είτε παιχνίδια, είτε να βλέπετε ταινίες με φίλους σας. Πάρτε τη, η οθόνη είναι γύρω στα 280 με 300 ευρώ, κάπου εκεί μέσα παίζει, μπορεί να την βρείτε και λίγο πιο φτηνά, λίγο πιο ακριβά, αναλόγως από πού θα ψάξετε και από πού θα την πάρετε. Κάνει φοβερή δουλειά, το HDR της είναι ικανοποιητικό, η ανάλυση της στα 1080 είναι ικανοποιητικότατη, από μια απόσταση, πόσο να σας πω τώρα, 10-20 εκατοστά πούμε εγώ περίπου, είναι ικανοποιητικότατη, είναι κρίσταλο. Το HDR της φοβερό, έχετε και όλα τα καλούδια που σας δίνει η LG, όπως είναι το MBR που σας είπα, έχετε FreeSync G-Sync, έχει 144 Hz, οπότε για μένα σε αυτά τα λεφτά είναι μονόδρομο συγκεκριμένη οθόνη. Λοιπόν, αυτά από εμένα, κάντε σχόλια από κάτω, πείτε μου εσείς πώς τη βλέπετε, έχετε κάποια καλύτερη στο μυαλό σας από τη συγκεκριμένη? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια, θα χαρώ να σας απαντήσω και θα τα πούμε μαζί στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια!